που δεν χτυπάει το μαστίγιο, να έρθεις εδώ, να κάτσεις και να κάνουμε παιδιά, ύστερα θα σκεφτούμε για μια φορά. Υπάρχουν φράσεις που κανείς δεν τόλμησε να πει, στα πλήκτρα μ' ακουμπάω τη φράση αυτή. Αγάπη μου, η ζωή δεν καθορίζεται, πρώτα την καίτε κι ύστερα την βρίζετε. Μα εσύ κι εγώ περνάμε μια ζωή σε ένα λεπτό κι ύστερα το χαρίζουμε κι αυτό. Δεν ξέρω πώς σε βλέπω κι όταν σβήνουμε το φως και θησαυρίζει ο κόσμος ο κρύφος.